Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα εξηγήσουμε τον τρόπο υπολογισμού όγκου μέσων και εξοπλισμού κυλινδρικού σχήματος. Στα Logistics θα συναντήσουμε εξοπλισμό και μέσα κυλινδρικού σχήματος σε τρεις επιμέρους λειτουργίες. Στη συσκευασία, στις μεταφορές και στην αποθήκευση. Προτού ξεκινήσουμε, να διευκρινίσουμε ότι για λόγους απλούστευσης του τρόπου επίλυσης της άσκησης θα παρακαμφθούν οι αυστηρές ενιολογικές προσεγγίσεις της επιστήμης της γεωμετρίας και της φυσικής για τους κυλίνδρους και τις μονάδες μέτρησης όγκου και μάζας. Να πούμε γενικά για τον κύλινδρο ότι είναι ένα γεωμετρικό στερεό, το οποίο αποτελείται από δύο κυκλικούς ή ελλειπτικούς δίσκους, οι οποίοι ενώνονται με ένα καμπυλοειδές κλειστό επίπεδο. Στη δική μας περίπτωση θα μας απασχολήσουν μόνο οι κύλινδροι με κυκλικούς δίσκους. Δύο είναι τα βασικά χαρακτηριστικά στους κυλίνδρους. Το ένα είναι η ακτίνα, δηλαδή η απόσταση από το κέντρο μέχρι την περιφέρεια του κύκλου, του δίσκου, και το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι το ύψος, δηλαδή η απόσταση μεταξύ των δύο δίσκων. Μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα εξοπλισμού που χρησιμοποιούνται στα Logistics: το βαρέλι και το δοχείο, τύποι δεξαμενών και το βιτιοφόρο. Γενικά στα Logistics, όσοι ασχολούνται με τις λειτουργίες της συσκευασίας, μεταφοράς και αποθήκευσης αγαθών, θα πρέπει μεταξύ άλλων να είναι εξοικειωμένοι με τις χωρητικότητες και τα βάρη προκειμένου να εκτελούν αποτελεσματικά τις εργασίες τους. Παρόλο που σχεδόν πάντα οι χωρητικότητες των μέσων συσκευασίας, μεταφοράς και αποθήκευσης θα μας δίνονται, είναι σημαντικό να ξέρουμε πώς μπορούμε να κάνουμε επαληθεύσεις. Για παράδειγμα, στην περίπτωση που έχουμε λάβει λανθασμένες πληροφορίες και πρέπει να επαληθεύσουμε εάν ισχύουν ή όχι. Ο τύπος του κυλίνδρου είναι π επί το ύψος επί την ακτίνα του στο τετράγωνο. Το π είναι το γνωστό 3,14 και είναι η σχέση της περιφέρειας προς τη διάμετρο του κύκλου. Το ύψος είναι η απόσταση μεταξύ των δύο δίσκων και η ακτίνα, όπως προείπαμε, η απόσταση από το κέντρο μέχρι την περιφέρεια του δίσκου. Ο όγκος στο μετρικό σύστημα μετράται σε λίτρα και κυβικά μέτρα. Η αναλογία είναι 1000 λίτρα, ένα κυβικό μέτρο. Υποδιαιρέσεις είναι το κυβικό εκατοστό και το κυβικό χιλιοστό. Το βάρος στο μετρικό σύστημα μετράται σε κιλά και τόνους. Η αναλογία είναι 1000 κιλά, ένας τόνος και η υποδιαίρεση το γραμμάριο. Στην πραγματικότητα, τα αντικείμενα και μέσα που χρησιμοποιούμε δεν είναι σχεδόν ποτέ απόλυτα κυλινδρικά. Επομένως, και οι υπολογισμοί που θα κάνουμε θα έχουν πάντα κάποιες μικρές αποκλίσεις. Προτού συνεχίσουμε στην επίλυση της άσκησης, να δούμε το χαρακτηριστικό, την ιδιότητα του ειδικού βάρους. Εάν σε φιάλες ίδιας χωρητικότητας, για παράδειγμα του 1,5 λίτρου, βάλουμε διαφορετικά υγρά και τα ζυγίσουμε, θα διαπιστώσουμε ότι κάθε φιάλη θα έχει διαφορετικό βάρος, μάζα. Αυτό οφείλεται διότι σε κάθε υλικό υπάρχει μια ιδιότητα που ονομάζεται ειδικό βάρος ή το συναντάμε και σαν πυκνότητα, το οποίο είναι η αναλογία βάρους, μάζας, προς συγκεκριμένο όγκο. Ο τύπος του ειδικού βάρους είναι μάζα ή αλλιώς το βάρος προς όγκο. Και ενδεικτικά παραδείγματα ειδικού βάρους είναι το νερό, 1 γραμμάριο ανά κυβικό εκατοστό, ή μπορούμε να το δούμε σαν μονάδα μέτρησης κιλό προς λίτρο ή τόνος ανά κυβικό μέτρο. Εργαστηριακά συνήθως δίνεται γραμμάριο ανά κυβικό εκατοστό. Το ελαιόλαδο με 0,92, η γλυκερίνη 1,265 και το ινόπνευμα 0,790. Πρακτικά, για να βρούμε κάποιο ειδικό βάρος, γεμίζουμε ένα ογκομετρικό σωλήνα σε μια συγκεκριμένη ποσότητα, για παράδειγμα 1 λίτρο, και μετά τον ζυγίζουμε για να βρούμε το βάρος του υλικού. Αυτό που θα προκύψει από τη ζύγιση το αντιστοιχούμε με τον όγκο και έτσι θα προκύψει το ειδικό βάρος αυτού του υλικού που μετρήσαμε. Παράδειγμα, βάζουμε στον ογκομετρικό σωλήνα 1 λίτρο ελαιολάδου, το ζυγίζουμε και βρίσκουμε βάρος 920 γραμμάρια ή 0,92 κιλά. Έτσι θα έχουμε 0,92 κιλά προς 1 λίτρο, το ειδικό βάρος του ελαιολάδου είναι 0,92 κιλά ανά λίτρο. Ας δούμε τώρα και μια χαρακτηριστική άσκηση. Ένα βιτιοφόρο με κυλινδρικό βιτίο μήκους 8.600 χιλιοστών
και διαμέτρου 2.000 χιλιοστών μεταφέρει τα ακόλουθα φορτία. Νερό με ειδικό βάρος 1, κρασί με ειδικό βάρος 0,96, ισογλυκόζη με ειδικό βάρος 1,15. Να βρεθεί πόσο όγκο έχει το βιτίο, καθώς και πόσο βάρος θα ζυγίζει το κάθε υλικό εάν φορτωθεί στο 95% του όγκου του βιτίου. Εντοπίζουμε τους αριθμούς που μας ενδιαφέρουν για τον υπολογισμό. Μετατρέπουμε εξ αρχής τις μονάδες μέτρησης σε μονάδες που χρειαζόμαστε για να βρούμε τον τύπο. Σε αυτή την άσκηση μετατρέπουμε τα χιλιοστά που μας δίνονται σε μέτρα του ύψους και της ακτίνας και θα έχουμε αποτέλεσμα σε κυβικά μέτρα ή σε λίτρα εάν πολλαπλασιάσουμε το αποτέλεσμα που βρήκαμε επί 1000. Διαφορετικά, εάν δουλέψουμε με χιλιοστά, θα μας προκύψουν τεράστια νούμερα σε υποδιαιρέσεις του λίτρου, τα οποία δεν είναι εύκολο να μετατραπούν σε κυβικά μέτρα. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε 3,14 επί 8,6 μέτρα επί 1 στο τετράγωνο, όπου 1 είναι το μισό του 2 της διαμέτρου υψωμένη στο τετράγωνο. Το αποτέλεσμα που θα προκύψει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι 27,004 κυβικά μέτρα ή 27.004 λίτρα. Για μεγαλύτερη ακρίβεια χρησιμοποιούμε τα λίτρα. Στο δεύτερο ερώτημα της άσκησης, όπου ζητείτε το 95% του όγκου, αυτό υπολογίζεται εύκολα με τη μέθοδο των τριών. Μία περίπτωση. Το 100% δηλαδή του βιτίου βρήκαμε είναι 27.004 λίτρα. Επομένως, το 95% πόσο. Ο τύπος είναι αυτός. Θα μπορούσαμε επίσης να πολλαπλασιάσουμε εξ αρχής τον όγκο με το 0,95, θα έβγαινε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Πόσο θα ζυγίζει τώρα το κάθε υλικό που θα φορτωθεί σε αυτή την ποσότητα όγκου? Μας είχε δοθεί το νερό με ειδικό βάρος 1, το κρασί με ειδικό βάρος 0,96 και η ισογλυκόζη με ειδικό βάρος 1,15. Εάν ξέρουμε τον όγκο μιας ποσότητας και το ειδικό βάρος, μπορούμε να βρούμε το βάρος που αντιστοιχεί και το αντίστροφο. Δηλαδή, αν ξέρουμε το βάρος και το ειδικό βάρος, μπορούμε να βρούμε τον όγκο βάσει του τύπου που αναφέραμε. Επομένως, στην περίπτωση των δεδομένων που έχουμε, θα ισχύει. Για το νερό, ο τύπος ειδικού βάρους μάζα ή βάρος προς όγκο γίνεται βάρος ίσον ειδικό βάρος επί όγκο. Κάνουμε τις αντίστοιχες μετατροπές και βρίσκουμε τις ποσότητες 25.653,80 κιλά ή 25,65 τόνοι. Αντίστοιχα, πράττουμε στις επόμενες δύο περιπτώσεις για το κρασί και για την ισογλυκόζη. Μερικές χρήσιμες συμβουλές για την επίλυση αυτών των ασκήσεων. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή στη διαχείριση των μονάδων μέτρησης και ειδικά στις μετατροπές. Στον τύπο έβρεσης όγκου βάζουμε μέτρα και θα μας προκύψουν κυβικά μέτρα. Στη συνέχεια πολλαπλασιάζουμε επί 1000 και έχουμε λίτρα. Κάθε αποτέλεσμα θα πρέπει να έχει σωστή μονάδα μέτρησης. Δηλαδή, ό,τι νούμερο βρούμε θα πρέπει να συνοδεύεται με την αντίστοιχη μονάδα μέτρησής του. Γιατί ένας σχέτος αριθμός δεν λέει τίποτα. Πρέπει να θυμάστε ότι υπάρχει ένα λογικό εύρος τιμών για τα αποτελέσματα που προκύπτουν. Για παράδειγμα, για ένα επικαθήμενο φορτηγό, αποτελέσματα της τάξης των 10 κιλών ή 150 τόνων πρέπει να μας προβληματίσουν ότι κάπου έχουμε κάνει κάποιο λάθος υπολογισμό και θα πρέπει να επαναλάβουμε. Για να επιβεβαιώσουμε αν είναι σωστό το αποτέλεσμα που βρήκαμε, δεν αρκεί μόνο ο προηγούμενος συλλογισμός, καλό θα είναι να επαναλάβουμε τις πράξεις υπολογισμού από την αρχή. Επίσης, προσοχή στον προσδιορισμό της ακτίνας του κύκλου. Εάν μας δίνεται διάμετρος, θα πρέπει να διαιρέσουμε δια 2 και μετά να υψώσουμε στο τετράγωνο για να βρούμε τον όγκο. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.